Ακόμα ένα κόρνερ με τον Ραφίνια, καλοεκτελεσμένο και αυτό. Περνά από όλους προς τον Κασαντό, πάει μπάλα. Τον ακολουθεί. Είναι ο Εμπαπέ, έφυγε στο χώρο, δεν τον σταμάτησε κανείς. Στο 5ο λεπτό ανοίγει το σκορ. Νομίζω έχει προηγηθεί φάουλ έξω από τη μεγάλη περιοχή. Από τον Βίνι λες. Πιθανόν. Όπως και να έχει, πάντως έφυγαν οι δυο του στο χώρο, κανείς δεν μπόρεσε να του σταματήσει. Ο Εμπαπέ έγραψε το 1-0 για την Ρεάλ Μαδρίτης και ενώ είχε απειληθεί δύο φορές που ο Κουρτουά χρειάστηκε να αντιδράσει. Κουμπαρσί με τον Κασαντό, με τη μία για τον Γκάβι, δεν κάνει καλό πρώτο κοντρόλ. Τον σταμάτησε. Το αριστερό του πόδι. Απίθανος, Λαμίν Γιαμάλ, το παιδί θαύμα. Λεβαντόφσκι ήταν καταπληκτικός. Η πάσα η κάθε... Άξιζε νομίζω η Μπαρτσελόνα. Είχε δημιουργήσει καλές στιγμές, δεν είχε νικήσει τον Κουρτουά. Ο μικρός βρήκε τρόπο. Σκόραρε και στον ημιτελικό, το κάνει και σήμερα. Ροντρίγκο. Κεφαλιά ο Σέσνη, εντυπωσιακή επέμβαση. Στη γωνία του έπεσε ο Τσουαμενί την κεφαλιά. Ο Πέδρη για τον Κουντέ που είναι ελεύθερος. Πέναλτι στο 35 και κίτρινη κάρτα για τον Καμαβινγκά. Ρόμπερτ Λεβαντόφσκι. Τον Ραφίνι αυτή τη φορά βρίσκει δίχτυα στο 39. Τι μάτς βλέπουμε. 4 γκολ στο 39 με την Μπαρτσελόνα να κάνει όργια. Από το βέβαια. Θα σπάσει τώρα για τον Ραφίνια που έχει σηκώσει κεφάλι και θα σεντράρει. Εκεί που είναι ο Λεβαντόφσκι που θέλει να πιάσει την κεφαλιά. Νικά τον Ρούνιγκερ, δείχνει να πονά στο κεφάλι. Θα αλλάξει. Ο Μπαλντέι προσποιήσεις, έτοιμος να σουτάρει. Ο Κουρτουά σε κόρνερ. Βγαίνει κοντά ο Καμαβινγκά για να παίξει μαζί. Είναι ο Μπαλντέ. 4-1 για την Μπαρτσελόνα που από κόρνερ της Ρεάλ Μαδρίτης φεύγει στον ευνηδιασμό και τους τιμωρεί. Αλλά επανέρχεται ο Κουντέ για να τον αναχαιτήσει. Βινίσιους θέλει να σεντράρει και το κάνει στο δεύτερο δοκάρι. Περνάει μπάλα, ευκαιρία στο δοκάρι μπάλα. Βλέπετε ο Ροντρίγκο. Στο χώρο Ραφίνια, δεν είναι σε θέση offside. Φεύγει ο Βραζιλιάνος, κρατάει έτοιμος να σουτάρει με το αριστερό. Να σκοράρει και πάλι και να γράψει το 5-1. Πήγε να πιέσει ψηλά η Ρεάλ, φύγαν εύκολα από το pressing. Ασταμάτητη την Μπαρτσελόνα. Και ενώ είχε την καλή στιγμή η Ρεάλ Μαδρίτης για να μειώσει, έφυγαν στο χώρο με τον Ραφίνια. Άντε πιάστον. Ραφίνια και αυτός με μια τριβέλα όπως προηγουμένως επιχείρησε. Ο Γιαμάλ, η κάθετη πάσα είναι εξαιρετική. Ο Εμπαπέ περνάει, ανατροπή από τον Σέσνη, η οποία δεν έχει σφυριχτεί. Θα ανοίξει την μπάλα. Ναι. Στο αριστερό πόδι τον βρίσκει. Ναι, τον βρίσκει. Ναι, βέβαια. Έφευγε μόνος το απέναντι από το τέρμα και ήταν βέβαιο ότι θα σκόραρε ο Εμπαπέ. Στο 56 η κόκκινη κάρτα για τον Σέσνη. Πενταμελές στο τείχος. Ο Ροντρίγκο εκτελεί, να το γκολ. 2-5. Καταπληκτική εκτέλεση από τον Ροντρίγκο. Πριν από 15 λεπτά περίπου είχε σημαδέψει το δοκάρι. Εδώ με στατική φάση τα σκύπτρα στην αιώνιο αντίπαλο. Θυμίζω πέρσι με 4-1 ήταν νικήτρια αυτή κοντά στην Μπαρτσελόνα. Τα κουνάκι ωραίο προς τον Μπέλιγχαμ, θέλει να τσιμπήσει, ο Κουντέ τον ακολουθεί και το μαρκάρισμά του πανηγυρίζεται από τον Αραούχο, λες και σκόραρε ο Γάλλος. Πάλι και πάλι πως περνά από τον Κουντέ, πως κρατά μπάλα, πως κάνει το τακουνάκι. Εξαιρετικό για τον Μπέλιγχαμ και πως ο Κουντέ βρίσκεται κοντά του την κατάλληλη στιγμή. Αλλαγή για τον Εμπαπέ, αποφεύγει τον Κουντέ. Εμπαπέ μες στην περιοχή, έτοιμος να εκτελέσει. Ο Πένια τι έπιασε στο 96. Έχει παίξει ο αθεόφοβος 90 και 20, 110 λεπτά και δεν καταλαβαίνει τίποτα. Τελευταίο σφύριγμα. Η Μπαρτσελόνα κατακτά το 15ο τίτλο της στο Super Cup Ισπανίας. Με μια επιβλητική νίκη, μια εμφάνιση για να τη θυμούνται όλοι απέναντι στη Ρεάλ Μαδρίτης